Κυρία Ανδρουτσοπούλου, ερχόμαστε στο δικό σας το βιβλίο, το Καναρίνι και Μέντα. Θα θέλατε να μας πείτε? Το Καναρίνι και Μέντα είναι μυθιστόρημα, απευθύνεται σε μεγάλα παιδιά και σε μεγάλους βέβαια, όπως είπε και η κυρία Μάστορη, όπως όλη η παιδική λογοτεχνία. Μιλάει για την ιστορία του Απελή, του 11χρονου Απελή, που στα 7 του χρόνια έχασε τους δικούς του σε δυστύχημα. Μεγαλώνει σε ένα μικρό ορφανοτροφείο στην Πεντέλη. Πώς το λένε? Στο μυθιστόρημα μέσα το λέω Λίδιο. Κάπως παρεμφερές είναι το όνομα ενός πραγματικού ορφανοτροφείου, πολύ σημαντικού που υπάρχει εκεί και που κάει και πράγματι το καλοκαίρι του 1995, όπως και αυτό που αναφέρομαι στο μυθιστόρημα. Τον Απελή τον αναλαμβάνει η ετεροθαλής αδελφή του πατέρα του, μια νεαρή ζωγράφος που γυρίζει από το Παρίσι, γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Ο Απελής αισθάνεται πανευτυχής πια γιατί... Κλειό, να λέμε τα ονόματα. Η Κλειό. Αισθάνεται ευτυχής γιατί πια θα έχει μια δεύτερη μητέρα, όπως εκείνος νομίζει. Όλα φαίνεται να πηγαίνουν καλά. Έχει νοικιαστεί ένα πανέμορφο σπίτι με τη βοήθεια του συντρόφου της Κλειός, του Τέλη, κοντά στο Στρέφι, στην οδό Καλλιδρομίου. Και τα πράγματα φαίνεται να πηγαίνουν καλά. Όμως ξαφνικά ο Απελής μαθαίνει, χωρίς να το επιδιώξει, ότι υπάρχει ένα σχέδιο να φύγει η Κλειό με τον Τέλη για μερικά χρόνια στην Αφρική. Αυτό δηλαδή κρυφακούει μια μέρα, έτσι. Ναι. Δηλαδή κατά λάθος ναι, ακούει. Έχει κάνει την γκάφα το παιδί να ακούσει. Ναι. Συγκλονίζεται και αποφασίζει να φύγει. Θέλουν να τον στείλουν τον ίδιο στην Κύπρο. Πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια τριβή μεταξύ της Κλειός και του Τέλη. Υπάρχουν τριβές. Θέλει να φύγει. Και θέλει να μάθει και γι' αυτό ακούει. Δεν είναι δηλαδή το παιδί που πάει να ακούσει για να κατασκοπεύσει. Απλώς θέλει να μάθει, τους θέλει ευτυχισμένους. Θέλει να ζήσει σε μια ευτυχισμένη. Και εκείνη τη στιγμή που πάει να δει πού βρίσκεται τώρα η ένταση ανάμεσά τους, αν θύμωσε πάλι η Κλειό ή όχι, εκεί ακούει αυτό που λέει το τρομερό. Και ετοιμάσουν να φύγουν να πάμε Αφρική. Και εκείνο να τον στείλουν στους γονείς του Τέλη, που δεν τους ξέρει βέβαια. Έχει πολύ ταλαιπωρηθεί από αλλαγές στη ζωή του και αποφασίζει να φύγει κρυφά για να γυρίσει πάλι στο Ίδρυμα, εκεί που νομίζει ότι πάντα θα τον θέλουν και θα τον αγαπούν. Αρχίζει λοιπόν μια περιπέτεια μεγάλη μέσα στην Αθήνα. Δεν φτάνει τόσο εύκολο. Τι ωραία που είναι αυτή η Αθήνα όπως τη βλέπει ο Απελής. Εκεί φτάνει κάποτε, έπειτα από πολλές περιπέτειες. Όχι, να πούμε τα δύο συμβολικές φιγούρες, είναι καταλυτικές. Ο Πατατάς και ο Καρπουζάς. Και ο Καρπουζάς ο γύφτος. Ναι. Και ο Πατατάς που πουλάει πατάτες σε λαϊκή και ο Καρπουζάς παράνομα που πουλάει καρπούζια. Αυτοί οι δύο είναι οι πραγματικοί, γίνονται από τη στιγμή που φεύγει από το σπίτι του, πραγματικοί προστάτες του Απελή, του μικρού. Και ένας άλλος φανταστικός προστάτης, ο χάρτινος παππούς, γιατί ο Απελής κρατάει πολύ συχνά στα χέρια του πριν φύγει ένα βιβλιαράκι. Η Κλειό τον βάζει να κρατάει αυτό το βιβλιαράκι για να του κάνει το πορτρέτο του. Το βιβλιαράκι είναι τα διηγήματα του Παπαδιαμάντη και καθώς προσπαθεί να περάσει την ώρα του και να καταλάβει τι λέει αυτό το βιβλίο, διαβάζει τη Φωνή του Δράκου. Ένα διήγημα που πολύ τον ενδιαφέρει και προσπαθεί διαβάζοντας και ξαναδιαβάζοντας να καταλάβει τη γλώσσα του Παπαδιαμάντη. Του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Που γράφει καθαρεύουσα. Τη δική του την ιδιότητα. Καθαρεύουσα, τη λέμε. Έχει μπροστά το σκίτσο του Παπαδιαμάντη το βιβλίο. Του αρέσει πάρα πολύ αυτό. Έχει έναν παππού επιτέλους. Και το παίρνει μαζί του στην περιπέτεια αυτή που ξεκινάει όταν φεύγει για το Ίδρυμα πάλι. Έτσι κάθε τόσο για να. Το έχει από την αρχή το βιβλίο. Το έχει από την αρχή. Το έχει από την αρχή. Το βιβλίο το έχει από την αρχή που αρχίζει η ιστορία, διαβάζει αυτό το διήγημα. Ακριβώς. Έτσι. Και απλώς το παίρνει μαζί του όταν δραπετεύει. Που σημαίνει πόσο συνδεδεμένο είναι το παιδί με αυτό το διήγημα. Με τον παππού το χάρτινο. Φτάνει στο Ίδρυμα, εκεί τον περιμένει μια μεγάλη έκπληξη. Θα μου επιτρέψετε να μην την πω. Την φρονιμόνια αναγνώστε. Και θα ξαναφύγει πάλι. Γιατί και εκεί βρίσκει δυσκολίες. Α, δεν θέλετε να το πούμε? Όχι. Όπου νομίζετε. Εγώ θα έλεγα όχι. Εγώ θα έλεγα όχι. Είναι η έκπληξη του βιβλίου. Ωραία. Ναι, σωστά. Και η δραματική του κορύφωση. Ίσως, ναι. Λοιπόν, ο Καρπουζάς και ο Πατατάς. Κύριε Λικάκη, αυτό το βιβλίο διαβάζεται πράγματι και από μεγάλους, όπως και από έφηβους, όπως λέτε. Εγώ ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Ένα σημείο μου έχει μείνει σκοτεινό μες στο βιβλίο. Όταν πάει σε μια ταβέρνα